χθες το βράδυ είχε την συνάντηση με τον πρόεδρο του Ολυμπιακού, τον κύριο Βαγγέλη Μαρινάκη, σε μια συνάντηση στην οποία ο Ολλανδός έκανε καλή εντύπωση και με βάση και το σκεπτικό του, τη φιλοσοφία του για το ποδόσφαιρο και γενικά σε όλη αυτή τη συζήτηση που έγινε με τον μεγαλομέτωχο του Ολυμπιακού. Αλλά πρέπει να πω για την ώρα ότι δεν υπάρχει συμφωνία. Ενδεχομένως θα τα πούν οι δύο πλευρές και σήμερα. Αυτό που θέλω να... Δηλαδή, αν σου έλεγα βάλε τα λεφτά σου, θα τα βάζες. Όχι, γιατί έχω μάθει πάντα και αυτό που σου λέω, ότι ξέρεις, αν δεν υπάρχουν υπογραφές, δεν μπορώ να είμαι σίγουρος. Δηλαδή, να σου δώσω ένα παράδειγμα, γιατί χθες ο κύριος Μαρινάκης κάποια στιγμή, όχι κάποια στιγμή, δηλαδή στην κουβέντα πάνω είπε στο Στρέντερ να αναλάβει άμεσα. Οπότε είναι επιλογή, είναι... Αυτό δεν είναι Ολυμπιακός. Ναι, πρέπει να αναλάβει άμεσα με την έννοια. Εντάξει, γιατί εδώ πρέπει να δούμε δύο πράγματα, έτσι. Και από τις πλευρές του Ολυμπιακού. Μισό λεπτό, αυτό που μου λες τώρα είναι μια πολύτιμη πληροφορία. Μισό λεπτό. Γιατί καμιά φορά οι λέξεις φεύγουν και δεν στεκόμαστε αυτά. Ναι. Οπότε ο Ολυμπιακός, εφόσον ο πρόεδρος του είπε να αναλάβει άμεσα, ο Ολυμπιακός δεν έχει λόγο να ψάξει τίποτα άλλο. Αυτόν θέλει. Δηλαδή, αν ο Ζερέντερ του έλεγε χθες, έγινε πρόεδρε. Αναλαμβάνω, τέλος. Ναι, αν έλεγε χθες το βράδυ ότι κάθομαι την Κυριακή, ξέρω εγώ, με τον Βόλο, ναι, δεν είναι, το συζητάμε.